Καθώς το 2025 πλησιάζει στο τέλος του, η Εκκλησία της Αλεξάνδρειας θυμάται έναν χρόνο γεμάτο πνευματική λάμψη. Έναν χρόνο που ξεκίνησε με μια ιστορική απόφαση. Ο Πάπας και Πατριάρχης Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, Κύριος Θεόδωρος ο Δεύτερος, διάδοχος του Αποστόλου Μάρκου, ανακήρυξε το έτος 2025 ως έτος Μεγάλου Αθανασίου, πατέρα και διδασκάλου της Εκκλησίας. Είναι ένας φόρος τιμής στα 1700 χρόνια από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νικαίας, όπου η φωνή του Μεγάλου Αθανασίου αντίχησε ως ασπίδα αλλά και ως στήλος της Ορθοδοξίας. Η Αλεξάνδρεια, σταυροδρόμι πολιτισμών. Η ιστορία μας ξεκινά στην Αλεξάνδρεια, τη μεγάλη πόλη που ίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος το 331 π.Χ. Ένα σταυροδρόμι πολιτισμών, όπου συνάντησαν ο ένας τον άλλο ο ελληνικός λόγος, η αιγυπτιακή σοφία, η ρωμαϊκή δύναμη και η χριστιανική αλήθεια. Εδώ άνθησε η περίφημη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας και εδώ γεννήθηκαν ιδέες που έμελε να συγκλονίσουν τον κόσμο. Περί το 40 μετά Χριστόν, ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Μάρκος φτάνει από την Κυρίνη της Πενταπόλεως στην Αλεξάνδρεια. Με λόγο φλογερό και καρδιά γεμάτη πίστη, κηρύττει το Ευαγγέλιο, κατηχεί, βαπτίζει και ιδρύει την πρώτη εκκλησία της πόλης. Το έργο του θα σφραγιστεί με το μαρτύριό του το 63 μετά Χριστόν, ποτίζοντας με αίμα τα θεμέλια της Αλεξανδρινής Εκκλησίας. Από τότε ξεκινά η αδιάκοπη αποστολική διαδοχή που φτάνει μέχρι σήμερα στον Πάπα και Πατριάρχη Θεόδωρο το Δεύτερο. Ο Μέγας Αθανάσιος γεννιέται στην Αλεξάνδρεια το 295 μετά Χριστόν από ευσεβείς γονείς. Ανατρέφεται θεολογικά και αποκτά εγκύκλιες γνώσεις. Σπουδάζει θεολογία και φιλοσοφία. Τη θεολογική του μόρφωση την αποκτά στη Θεολογική Κατηχητική Σχολή της Αλεξάνδρειας. Μένει στην έρημο μαζί με ασκητές και κυρίως με τον Μέγα Αντώνιο. Επιστρέφει στην πόλη και αφιερώνεται στην υπηρεσία της Εκκλησίας. Μεγάλη επίδραση στη διαμόρφωση του ήθους και της πορείας του συμβάλλει η γνωριμία του με τον Μέγα Αντώνιο, του οποίου και συνέγραψε το έργο «Βίος και Πολιτεία». Όταν φτάνει σε κατάλληλη ηλικία, χειροτονείται από τον Αρχιεπίσκοπο Αλεξανδρίας Αλέξανδρο, αρχικά αναγνώστης και στη συνέχεια διάκονος. Ξαφνικά η αίρεση του Αρείου απειλεί την ενότητα της πίστης, λέγοντας πως ο Υιός δεν είναι της ίδιας ουσίας με τον Πατέρα. Η φράση του Αρείου «ειν ποτέ ότε ουκ ειν» σκορπίζει σύγχυση και ταραχή. Ο Αρχιεπίσκοπος Αλέξανδρος παίρνει μαζί του τον νεαρό Αθανάσιο στις εργασίες της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου 325 μετά Χριστόν στη Νίκαια της Βυθινίας, ως συνεργό και βοηθό του στην προσπάθειά του να αντιμετωπίσει τον αιρετικό Άριο. Ο Αθανάσιος, με πλούσιο λόγο και υψηλή θεολογική κατάρτιση, διατυπώνει με σαφήνεια τις αλήθειες που η αιρετική διαστρεβλώνει. Με τη δύναμη του λόγου και την καθαρότητα της πίστης, πρωτοστατεί στην καταδίκη του αριανισμού και υπερασπίζεται το ομοούσιον του Υιού προς τον Πατέρα. Για την Αλεξανδρινή Εκκλησία, ο λυτρωτής των ανθρώπων δεν ήταν απλώς άνθρωπος, αλλά ο ίδιος ο Θεός. Δεν ήταν μόνο μια θεϊκή πρωτοβουλία, αλλά ένα θείο πρόσωπο
που εισήλθε στην ιστορία στο μυστήριο της Θείας Οικονομίας και έγινε ιστορικό πρόσωπο, προσλαμβάνοντας την ανθρώπινη φύση. Σε ηλικία 33 ετών, το 328 μετά Χριστόν, ο Αθανάσιος, με απόφαση κλήρου και λαού, χειροτονείται επίσκοπος εξαιτίας του μεγάλου ζήλου και της φήμης που είχε αποκτήσει ως ανυποχώρητος μαχητής. Μετά τη χειροτονία του, ξεκινά σημαντικό ποιμαντικό έργο. Μελετά τις ανάγκες μοναχών, κληρικών και λαϊκών για την καλύτερη δυνατή συμβίωση και εναρμόνιση των ρόλων τους στο εκκλησιαστικό πλαίσιο. Αρχιεπίσκοπος Αλεξανδρίας για 46 έτη, εκ των οποίων τα 17 τα περνά στην εξορία. Συνολικά 5 φορές, πότε στη Δύση, Ρώμη, Ακυλία, Νίσα κλπ. Και πότε στην έρημο. Καταδιώκεται από αυτοκράτορες, εγκαταλείπεται από φίλους, αλλά ποτέ δεν σταματά τον αγώνα του εναντίον του αριανισμού. Όλη η θεολογία του Μεγάλου Αθανασίου στηρίζεται στον ιστορικό Χριστό. Η μαρτυρία της Γραφής είναι το θεμέλιο της πίστης και της αλήθειας της Εκκλησίας. Ο Χριστός είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Ο άκτιστος τριαδικός Θεός δημιουργεί την κτιστή ύπαρξη του κόσμου δια του Υιού Του, ο οποίος είναι ο δημιουργός και αυτός που στηρίζει τη δημιουργία. Είναι η πηγή της τάξης και της ενότητας του κόσμου. Η σωτηρία είναι θέωση, επανένωση με το Θεό δια του σαρκωθέντος Υιού του Χριστού. Το 2025, ένα έτος μνήμης και τιμής. Το 2025 η φωνή του Μεγάλου Αθανασίου αντίχησε ξανά στην Αφρική και σε όλη την Ορθοδοξία. Μεγάλοι εορτασμοί, ιερατικές συνάξεις, συνέδρια και αφιερώματα τίμησαν το έργο του στήλου της Εκκλησίας. Από την Αλεξάνδρεια έως τα βάθη της Αφρικής, η μνήμη του Μεγάλου Αθανασίου ενώνει αιώνες πίστης και αγώνα. Καθώς το έτος Μεγάλου Αθανασίου κλείνει, νιώθουμε ότι η φλόγα του παραμένει ζωντανή. Η φωνή του ενώνει παρελθόν και παρόν, Αλεξάνδρεια και Αφρική, πίστη και ιστορία. Και θυμόμαστε τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, επενώντας τον Αθανάσιο επενούμε την αρετή, διότι ο Αθανάσιος και η αρετή είναι ένα. Και το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας από τον Μέγα Αθανάσιο έως σήμερα συνεχίζει την πορεία του μέσα στην ιστορία, χαράζοντας με χρυσά γράμματα τη διαδρομή του στην καρδιά της Εκκλησίας και του κόσμου, με μορφές μεγάλων πατριαρχών και προσωπικότητων που πέρασαν από τον θρόνο του, πορεύεται με ελπίδα προς το μέλλον, με την καθοδήγηση, την έμπνευση, την πνευματικότητα και το όραμα του Πάπα και Πατριάρχου Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, Κυρίου Θεοδόρου του Δευτέρου.